Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε ένα νόστιμο νηστίσιμο σοκολατένιο γλυκάκι που απλά είναι μουah. Και μην ξεχνάτε ότι όλα τα υγιεινά τρόφιμα που χρησιμοποιώ μπορείτε να τα βρείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα της Jim Beam και με κάθε σας αγορά μπορείτε να βάζετε τον εκπτωτικό κωδικό Live Kitchen 5 γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Θα χρειαστώ ένα πυρέξ 20x12 και θα το λαδώσω πάρα πολύ καλά. Θα χρειαστούμε μια κατσαρόλα 3 λίτρη. 900 γραμμάρια γάλα βρώμης χωρίς ζάχαρη, 20 γραμμάρια από το πικτικό μας μέσον που είναι το άγαρ, άλλα 100 γραμμάρια γάλα βρώμης για να αραιώσουμε το άγαρ και θα το αφήσω να ξεκουραστεί 5 λεπτά. Μέσα στο ρόφημα θα ρίξω 200 γραμμάρια ζάχαρη καρύδας, 50 γραμμάρια κακάο και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα. Με το που διαλυθεί πάρα πολύ καλά το κακάο θα ρίξω και το άγαρ. Επίσης θα χρησιμοποιήσω 70 γραμμάρια κουβερτούρα τη Jim Beam με 90% κακάο και συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι που να έρθει σε σημείο βρασμού. Με το που φτάσει σε σημείο βρασμού και αρχίζει να φουσκώνει, αποσύρουμε από τη φωτιά και ρίχνουμε το μείγμα μέσα στο πυρέξι. Θα το αφήσουμε να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου και έπειτα θα το βάλουμε στο ψυγείο για 5 ώρες. Έχουν περάσει 5 ώρες, το γλυκό μας έχει σφίξει, κοιτάξτε πώς έχει γίνει. Και πάμε τώρα να το ξεφορμάρουμε. Αφού το έχουμε αφήσει σε θερμοκρασία δωματίου, περίπου 10 με 15 λεπτά, το βοηθάμε και λίγο με τα δάχτυλα εδώ στις άκρες, το πατάμε όπως βλέπετε εδώ για να πάρει αέρα και να μας ξεκολλήσει. Οπότε βλέπετε ότι έχει πάρει αέρα και πάμε τώρα να το κάνουμε τούμπα στη φόρμα. Και τώρα ήρθε μεγάλη στιγμή, πάμε να δοκιμάσουμε. Το απόλυτο νηστίσιμο γλυκό. Αυτό ήταν το βίντεο φίλου μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.